Γεια σου! Στα προηγούμενα δύο βίντεο μιλήσαμε για το τι είναι το mindfulness ή αλλιώς ενσυνειδητότητα και τι προσφέρει στη δική μας ζωή. Σε αυτό το βίντεο θα σου πω 5 απλά βήματα για να μπορέσεις και εσύ να εξασκήσεις την ενσυνειδητότητά σου. Πώς αποκτώ λοιπόν ενσυνειδητότητα? Η ενσυνειδητότητα είναι ως ένα είδος ηθελημένης προσοχής, η οποία αφορά την παρούσα στιγμή. Ο στόχος της ενσυνειδητότητας είναι να αποκτήσουμε επίγνωση των αισθήσεων, των συναισθημάτων, των σκέψεων, των επιθυμιών και των προθέσεών μας κάθε στιγμή. Είναι να έχουμε εμείς τη γνώση και τον έλεγχο του τι μας συμβαίνει στο μυαλό μας και στην ψυχή μας. Από την απόκτηση αυτού του ελέγχου και της γνώσης μπορούμε να βρούμε και το γιατί και να αναγνωρίσουμε καλύτερα εμάς, αλλά και να μας απελευθερώσουμε. Για να αναπτύξουμε λοιπόν την ενσυνειδητότητα θα πρέπει να ακολουθήσουμε τα παρακάτω 5 βήματα. 1. Παρατηρώ. Η ενσυνειδητότητα της αντίληψης. Τι παρατηρώ εδώ και τώρα? Τι βλέπω? Τι ακούω? Τι αγγίζω? Τι μυρίζω? Προσπαθούμε να ανακαλύψουμε ό,τι αντικειμενική πληροφορία υπάρχει γύρω μας, όπως σαν να τις κατέγραφε μία κάμερα, χωρίς κριτική όμως και χωρίς ερμηνεία. 2. Αισθάνομαι. Η ενσυνειδητότητα των συναισθημάτων. Πώς νιώθω εδώ και τώρα, αυτή τη στιγμή? Αισθάνομαι ανησυχία, γαλήνη, ερωτισμό, χαρά, λύπη, ανία. 3. Σκέφτομαι. Η ενσυνειδητότητα των σκέψεων. Τι σκέφτομαι τώρα? Για ποιο θέμα μιλάω με τον εαυτό μου τώρα? Τι διαπραγματεύομαι? Τι επιλύω? Κάνω υποθέσεις? Μήπως έχω φαντασιώσεις, όνειρα, στόχους? Έχω περάσει σε νέο τρόπο σκέψης? Σκέπτομαι συνεχώς τα ίδια και τα ίδια με τον ίδιο τρόπο ή έχω βρει κάτι νέο, μια δημιουργική προσέγγιση, κάτι που θα με βοηθήσει να υπερβώ, να τα δω αλλιώς τα πράγματα? 4. Επιθυμώ. Η ενσυνειδητότητα των επιθυμιών, των αξιών και των προθέσεων. Γνωρίζω τις αξίες, τα κίνητρα και τις προθέσεις μου. Κινούμε βάσει αυτών ή με κινούν άσχετες αξίες, άσχετα κίνητρα ή και άγνωστες προθέσεις? Μήπως μιμούμε αντίστοιχα αυτά άλλων ανθρώπων? 5. Πράττω. Από τη συνειδητή σκέψη, επιθυμία, αίσθηση, παρατήρηση, στη συνειδητή πράξη. Δεν θα είχε νόημα όλο το σκεπτικό της ενσυνειδητότητας αν δεν περνούσαμε στη συνειδητή πράξη. Εδώ μπορούμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις στον εαυτό μας. Τι είμαι έτοιμος να κάνω γι' αυτό? Για τη συγκεκριμένη κατάσταση, το συγκεκριμένο έρωτο για παράδειγμα, τη συγκεκριμένη εργασία, το συγκεκριμένο άνθρωπο, το συγκεκριμένο όνειρο. Επίσης, για να κάνω τη συνειδητή πράξη, τι είμαι διατεθειμένος να σταματήσω να κάνω ή τι είμαι διατεθειμένος να ξεκινήσω να κάνω? Για παράδειγμα, αν θέλω να αγοράσω ένα σπίτι και θέλω να πάρω ένα δάνειο, είμαι έτοιμος να μειώσω άλλα έξοδα που έχω στη ζωή μου, ώστε να μπορέσω να εξασφαλίσω τα χρήματα που πρέπει να πληρώνω για τις δόσεις του δανείου που θα πάρω για να αγοράσω το σπίτι μου? Εύχομαι να προσπαθήσεις και εσύ να εξασκήσεις την ενσυνειδητότητά σου και να κάνεις τις ανάλογες πράξεις για να πετύχεις τους δικούς σου μοναδικούς στόχους. Είμαι η Ελπινίκη, η life coach της δικής σου νίκης.